Οι αστρονόμοι ανακαλύπτουν πολλούς πλανήτες καθημερινά, οι οποίοι βρίσκονται σε τροχιά γύρω από αστέρια έξω από το ηλιακό μας σύστημα. Ωστόσο το καλοκαίρι του 2022, η NASA βρήκε μερικούς ιδιαίτερα ενδιαφέροντες πλανήτες σε τροχιά στις κατοικήσιμες ζώνες των μητρικών αστεριών τους. Ένας από τους πλανήτες αυτούς είναι 30% μεγαλύτερος από τη Γη και περιστρέφεται γύρω από το αστέρι του σε λιγότερο από 3 ημέρες. Ένας άλλος είναι 70% μεγαλύτερος από τη Γη και ίσως φιλοξενεί έναν βαθύ ωκεανό. Αυτοί οι δύο εξωπλανήτες ονομάζονται υπεργαίες και έχουν μεγαλύτερη μάζα από τη Γη, αλλά είναι μικρότεροι από γίγαντες όπως ο Ουρανός και ο Ποσειδώνας. Η Γη εξακολουθεί να είναι το μόνο μέρος στο σύμπαν που οι επιστήμονες γνωρίζουν ότι υπάρχει ζωή. Φαίνεται λοιπόν λογικό οι επιστήμονες να εστιάζουν την αναζήτηση ζωής σε πλανήτες με ιδιότητες κοντά σε αυτές της Γης. Όμως η έρευνα έδειξε ότι η καλύτερη ευκαιρία που έχουν οι αστρονόμοι να βρουν ζωή σε άλλο πλανήτη είναι πιθανό να είναι σε μια υπεργή παρόμοια με αυτές που βρέθηκαν πρόσφατα. Οι αστρονόμοι εκτιμούν ότι υπάρχουν δεκάδες δισεκατομμύρια υπεργαίες σε κατοικήσιμες ζώνες όπου μπορεί να υπάρχει υγρό στοιχείο στο γαλαξία μας. Δεδομένου ότι όλη η ζωή στη Γη χρησιμοποιεί νερό, το νερό θεωρείται κρίσιμο για την κατοικησιμότητα ενός πλανήτη. Αποδεικνύεται λοιπόν ότι η Γη δεν είναι ο καλύτερος από όλους τους πιθανούς πλανήτες για κατοίκηση. Λόγω της τεκτονικής δραστηριότητας της Γης και των αλλαγών στη φωτεινότητα του ήλιου, το κλίμα έχει μετατραπεί με την πάροδο του χρόνου από πολύ θερμό σε πολύ ψυχρό σε ολόκληρο τον πλανήτη. Η Γη ήταν μη κατοικήσιμη για τους ανθρώπους και άλλα μεγαλύτερα πλάσματα για το μεγαλύτερο μέρος των 4,5 δισεκατομμυρίων ετών της. Οι προσομοιώσεις υποδηλώνουν ότι η μακροπρόθεσμη κατοικησιμότητα της Γης δεν ήταν αναπόφευκτη, αλλά μάλλον θέμα σύμπτωσης. Οι ερευνητές έχουν καταλήξει σε μία λίστα με τα χαρακτηριστικά που κάνουν έναν πλανήτη πολύ ευνοϊκό για ζωή. Οι μεγαλύτεροι πλανήτες είναι πιο πιθανό να είναι γεωλογικά ενεργοί, ένα χαρακτηριστικό που οι επιστήμονες πιστεύουν ότι προωθούσε τη βιολογική εξέλιξη. Έτσι, ο πιο κατοικήσιμος πλανήτης θα είχε περίπου διπλάσια μάζα από τη Γη και θα ήταν μεταξύ 20 και 30% μεγαλύτερος σε όγκο. Θα είχε επίσης ωκεανούς που είναι αρκετά ρηχοί ώστε το φως να διεγείρει τη ζωή μέχρι τον πυθμένα της θάλασσας και μέση θερμοκρασία 25 βαθμούς Κελσίου. Θα είχε μια ατμόσφαιρα παχύτερη από αυτή της Γης που θα λειτουργούσε ως μονοτική κουβέρτα. Τέλος, ένας τέτοιος πλανήτης θα περιφερόταν γύρω από ένα αστέρι παλαιότερο από τον ήλιο και θα είχε ένα ισχυρό μαγνητικό πεδίο που το προστατεύει από την κοσμική ακτινοβολία. Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι αυτά τα χαρακτηριστικά σε συνδυασμό θα έκαναν έναν πλανήτη εξαιρετικά κατοικήσιμο. Εξ ορισμού, οι υπεργαίες έχουν πολλά από τα χαρακτηριστικά ενός κατοικήσιμου πλανήτη. Οι αστρονόμοι έχουν αρχίσει να ανακαλύπτουν εξωπλανήτες που έχουν εκτιναχθεί από τα αστρικά τους σύμπαντα και θα μπορούσαν να υπάρχουν δισεκατομμύρια από αυτούς που περιφέρονται στο γαλαξία μας. Εάν μια υπεργή εκτιναχθεί από το αστρικό της σύστημα και έχει πυκνή ατμόσφαιρα και υδάτινη επιφάνεια, θα μπορούσε να διατηρήσει τη ζωή για δεκάδες δισεκατομμύρια χρόνια, πολύ περισσότερο από ότι η ζωή στη Γη θα μπορούσε να διατηρηθεί πριν πεθάνει ο ήλιος.